Την καλησπέρα μου σε όλους, παιδιά. Ο Απάτη 19 σίγουρα δεν ξεκίνησε από την Κίνα. Αυτό είναι ένα συμπέρασμα το οποίο έχουν βγάλει πάρα πολλοί ερευνητές. Θα το αναφέρουμε σε λιγάκι και θα αναφέρουμε φυσικά και πολλά άλλα στοιχεία τα οποία σχετίζονται με τον Απάτη 19 τα τελευταία 4 χρόνια. Τι είδαμε και τι μέλη γενέστε, γιατί ξέρετε αυτά δεν τελειώνουν. Απλά αναπροσαρμόζονται τα αφεντικά και οι λεγόμενοι επικυρίαρχοι και αλλάζουν μορφή με τον καιρό. Να σας πω όλους όσοι είστε πρώτη φορά στο κανάλι να κάνετε εγγραφή και like στη σημερινή εκπομπή. Για τα παλαιότερα μέλη της εκπομπής απλά χτυπήστε το καμπανάκι για να σας έρχονται όλες οι ειδοποιήσεις για τις εκπομπές που ανεβάζω. Λοιπόν, θα ξεκινήσω καταρχάς την επιχειρηματολογία με το γεγονός ότι δεν ξεκίνησε ο Απάτη 19 στην Κίνα. Κατά 99% ξεκίνησε από την Ευρώπη. Απόδειξη γι' αυτό είναι πρώτον ότι άλλες χώρες όπως χώρες της Νότιο-Ανατολικής Ασίας, χώρες όπως για παράδειγμα οι Αφρικανικές ή χώρες της Λατινικής Αμερικής δεν είχαν κανένα απόλυτος πρόβλημα, αλλά αυτό φάνηκε σαν ένα σερβιρισμένο θέμα το οποίο αφορούσε Αυστραλία, αφορούσε Κίνα, Ιαπωνία εννοείται, αφορούσε όλες τις χώρες οι οποίες βρίσκονται στο προοδευτικό το τόξο, Ευρώπη εννοείται, και φυσικά τις Ηνωμένες Πολιτείες. Για ποιο λόγο πιστεύω ότι δεν ξεκίνησε από την Κίνα? 600 χιλιόμετρα μακριά από την αγορά της γνωστής πλέον πόλης, της γνωστής σε όλους μας πλέον πόλης, όπου μας έλεγαν ότι εκεί υπήρχαν διάφορα εργαστήρια και όλες αυτές οι χαζομάρες, δεν υπήρχε τίποτα τελικά εκεί πέρα. Αυτό που έχουν καταλάβει οι περισσότεροι από τους ερευνητές αλλά και από τους επιστήμονες, τουλάχιστον τους ανεξάρτητους, είναι ότι αυτοί όλοι εκεί πέρα οι τυπάδες οι οποίοι το έπαιζαν Κινέζοι επιστήμονες, τελικά τι ήταν? Ηθοποιοί. Ήταν άνθρωποι, ηθοποιοί, τους οποίους τους έβαλε η κυβέρνηση της Κίνας να παίξουν έναν συγκεκριμένο ρόλο μπροστά στις κάμερες, γιατί αυτό το προσωπικό δεν ήταν ερευνητικό προσωπικό. Το πραγματικό ερευνητικό προσωπικό της Κίνας, το οποίο ασχολούνταν με την εν λόγω θεματολογία και προσπάθησε πάρα πολλές φορές να αποδείξει ότι στην Δύση και μάλιστα στη Γαλλία ειδικά υπάρχουν διάφορες εταιρείες και στην Αμερική οι οποίες προσπαθούν να κάνουν οπλοποίηση διαφόρων στελεχών, τους βάλανε στη φυλακή. Πήραν τις ερευνές τους και τις κάψανε. Τους εξαφάνισαν εν ολίγης και τους φήμωσαν. Οπότε έτσι μπόρεσαν να περάσουν στον κόσμο αυτήν την απίστευτη μπουρδα ότι ο Απάτη 19 ξεκίνησε από κάποιες νυχτερίδες στην Κίνα, για να μπορέσουν φυσικά να δικαιολογήσουν το γεγονός ότι δεν κατασκευάστηκε σε κάποιο εργαστήριο τεχνητά. Φυσικά και κατασκευάστηκε σε κάποιο εργαστήριο τεχνητά, και μάλιστα πριν από λίγες ημέρες ήρθαν νέα στοιχεία που είδαν το φως της δημοσιότητας, τα οποία απέδειξαν ότι όντως οι Κινέζοι στη γνωστή πόλη, την οποία δεν μπορώ να αναφέρω για λόγους που ξέρετε όλοι, δεν έχουν βρεθεί στοιχεία που να αποδεικνύουν και να δείχνουν ότι υπήρξε έστω και η παραμικρή διαρροή. Άρα αυτό θα πρέπει να το βάλουμε πάρα πολύ καλά στο μυαλό μας. Ένα δεύτερο στοιχείο το οποίο είναι πάρα πολύ απίστευτο είναι ότι μέχρι πέρσι το καλοκαίρι, το 2022, πέρσι το καλοκαίρι, η Κίνα μετρούσε μόλις 4.500 νεκρούς από τον Απάτη 19. 4.500. Και τάχα μου τα έριχνε όλα ότι έκανε πάρα πολύ καλή διαχείριση με διάφορα κλεισίματα, αναγκάζοντας τον κόσμο να παραμείνει μέσα εσόκλειστος. Επαναλαμβάνω, 4.500, και τάχα μου έφταιγαν τα διάφορα κλεισίματα που έκαναν. Όπως φυσικά όλοι γνωρίζουμε, κάτι τέτοιο έγινε και στην Ευρώπη. Έλατε όμως που στην Ευρώπη δεν είχε το ίδιο αποτέλεσμα που είχε με την Κίνα. Άρα τι έγινε? Εφάρμοσαν οι Κινέζοι καλύτερα κλεισίματα? Φορούσαν οι Κινέζοι καλύτερες μάσκες ή περισσότερη ώρα τις μάσκες? Όχι φυσικά. Όπως καταλαβαίνετε, αξίζει να κοινοποιηθεί αυτή η εκπομπή σήμερα, όχι για μένα, καμία σχέση, αλλά
γιατί αυτά που θα σας πω σε λίγο για τον απόλυτο έλεγχο που θέλουν να κάνουν θα πρέπει να τα μάθουν όσο το δυνατόν περισσότερα άτομα, και θα σας πω και φυσικά και την δική μου εμπειρία. Επαναλαμβάνω, 600 χιλιόμετρα μακριά από αυτήν την υποτιθέμενη πόλη βρίσκονταν το πλησιέστερο μάρκετ, το οποίο πουλούσε νυχτερίδες προς βρόσιν. Άρα πώς είναι δυνατόν? Και τα δύο τα σενάρια, είτε με νυχτερίδες είτε με εργαστήριο, δείχνουν ότι οι δυτικοί τα ρίξαν όλα στην Κίνα. Προφανώς υπήρξε κάποιο αντάλλαγμα. Δεν ξέρουμε τι παίχτηκε μεταξύ τους, μεταξύ δυτικού κόσμου και μεταξύ της Κίνας. Και ξέρετε όλοι, λίγο καιρό μετά έγινε και αυτό που έγινε στην Ουκρανία. Οπότε βάλτε όλοι λίγο το μυαλό σας να δουλέψει, μήπως όλα αυτά, η φάση δηλαδή που έγινε ο Απάτη 19 μέχρι το 21-22 και μετά ακριβώς είχαμε ό,τι είχαμε στην Ουκρανία, μήπως όλα αυτά έχουν κάποια σύνδεση, την οποία απλά δεν μπορούμε εμείς αυτή τη στιγμή φυσικά να την καταλάβουμε, γιατί δεν είμαστε πράκτορες. Τώρα πάμε να σας δείξω μια τρομακτική φιγούρα, μια απίστευτη φιγούρα της Δύσης, την οποία δεν τη γνωρίζει σχεδόν κανένας. Είναι αυτός εδώ ο άνθρωπος, τον οποίο θα ήθελα να γνωρίσετε όλοι. Είναι ο Δόκτωρ Ενρίκο Έντινγκα. Είναι για μένα ίσως αυτή τη στιγμή που μιλάμε τώρα ένας από τους κορυφαίους επιστήμονες στην Γερμανία. Όταν μιλάει, οι δημοσιογράφοι και οι υπόλοιποι ερευνητές και φυσικά όλοι οι υπόλοιποι οι επιστήμονες μένουν με το στόμα ανοιχτό. Έχει κορυφαίες τεράστιες γνώσεις. Είναι τεράστιος για μένα. Τον ακούω και μένω πάντα με το στόμα ανοιχτό και έκθαμβος. Τι έλεγε λοιπόν αυτός ο άνθρωπος? Έλεγε ότι τα Rapid, τα οποία σχεδιάστηκαν υποτίθεται για να ανιχνεύουν όλες αυτές τις μπουρδες που λέγανε, για να ανιχνεύουν και για να κάνουν και για να ράνουν. Πρώτον έλεγε ότι κατασκευάστηκαν από την DARPA. Ξέρετε όλοι τι σημαίνει DARPA? Λοιπόν, είναι ένας από τους κορυφαίους αμυντικούς παραγωγούς όπλων και όχι μόνο στην Αμερική. Μιλάμε για υπερδύναμη λοιπόν, και το κατασκεύασαν αυτοί. Επίσης έλεγε ότι αυτό το Rapid, για όσους είχατε δει την παλαιότερη μου εκπομπή, οι περισσότεροι φυσικά είστε καινούργοι και δεν την έχετε παρακολουθήσει, έλεγε λοιπόν αυτός ο άνθρωπος ότι το Rapid είχε στην κορυφή του κάποιους κρυστάλλους, οι οποίοι είναι πραγματικά τόσο μικροσκοπικοί, νανοκρίσταλλοι στην ουσία, μικροσκοπικότατοι, οι οποίοι τι κάνουν? Έχουν εξοπλιστεί και οπλοποιηθεί με τέτοιον τρόπο ώστε να ανιχνεύουν το πλησιέστερο, ισχυρότερο μαγνητικό πεδίο. Επαναλαμβάνω, το πλησιέστερο, ισχυρότερο μαγνητικό πεδίο, και να το καταστρέφουν, προκαλώντας πολύ πιθανόν, λέει, ασβεστοποίηση και όχι μόνο. Δηλαδή, μόλις έχουμε την είσοδο του Rapid, αυτά αμέσως πηγαίνουν προς το πλησιέστερο μαγνητικό όργανο, και ποιο είναι αυτό θα σας πω σε λίγο, και του προκαλούν καταστροφή. Απέδειξε ότι το πιο ισχυρό μαγνητικό όργανο στο σώμα μας είναι αυτό που θα σας δείξω, αν μπορέσω να βάλω στην εικόνα, αυτό που είναι φυσικά το κονάριο, η λεγόμενη επίφυση. Εντάξει, για ποιο λόγο έχει τόσο μεγάλη σημασία, λίγο να μεγαλώσω την εικόνα μου, για ποιο λόγο πιστεύετε ότι έχει τόσο μεγάλη σημασία η επίφυση για τους επικυρίαρχους? Γιατί η επίφυση δεν είναι απλά μόνο ένα κέντρο νόησης, δεν είναι απλά το κέντρο όπου συμβαίνουν διάφορες χημικές διαδικασίες στον εγκέφαλο. Είναι το κέντρο των θεών, είναι το κέντρο της ψυχής, είναι το κέντρο λήψης ίσως των σημαντικότερων αποφάσεων της διαίσθησής μας. Είναι το κέντρο όπου υπάρχουν τα όνειρα. Είναι το κέντρο όπου συρρυκνώνεται, να το πω, όχι συρρυκνώνεται, συμπυκνώνεται όλη μα όλη
η ανθρώπινη πνευματική ουσία. Εντάξει, είναι τόσο μα τόσο σημαντικό αυτό το συγκεκριμένο το όργανο, που οι περισσότεροι άνθρωποι αυτή τη στιγμή που μιλάμε τώρα δηλώνουν και λένε ότι έχουν πρόβλημα με τον ύπνο πλέον, ένα. Δεύτερον, βλέπουν όνειρα τα οποία δεν τα θυμούνται ή δεν μπορούν καν να ονειρευτούν. Και πάρα πολλοί λένε για ποιο λόγο συμβαίνει αυτό το πράγμα. Για ποιο λόγο, θα σας πω αμέσως. Το πιο πιθανό σενάριο είναι ότι στοχοποίησαν συγκεκριμένα αυτό το όργανο, γιατί ξέρετε, εκτός από όλα αυτά τα οποία μόλις τώρα σας αφηγήθηκα, αυτό το όργανο κάνει κάτι ακόμα. Εφόσον είναι η βάση και η έδρα του νου μας και του ψυχισμού μας, τι κάνει? Ρυθμίζει την υπακοή ή την ανυπακοή. Εντάξει, ρυθμίζει το εγώ μας. Ποιος είμαι, τον ατομισμό μας. Ποιος είμαι, τι θέλω, πού πάω, τι στόχους έχω, τι θα ονειρευτώ, τι απαντήσεις θα μου δώσουν τα όνειρά μου, τι θα γίνει στο μέλλον, πώς θα εξελιχθώ. Όλα αυτά τα πράγματα, εντάξει, επηρεάζονται από αυτό το μικρό το όργανο, το οποίο λέγεται κονάριο, η επίφυση. Ο Έντιγκα λοιπόν ήταν ο πρώτος ο οποίος το είπε αυτό δημόσια και το υποστήριξε, ότι ξέρετε κάτι, αυτό το οποίο θέλουν να κάνουν έχει να κάνει ξεκάθαρα με ένα νέο σύστημα το οποίο θέλουν να επιβάλλουν, όπου οι άνθρωποι θα είναι πιο πυθύνιοι και πιο υπάκουοι. Θα κάνουν ό,τι τους λένε. Επίσης να σας πω ότι εκτός από όλα αυτά, θα βγάλω τη φωτογραφία του πολύ αγαπημένου καθηγητή, εκτός λοιπόν από όλα αυτά έχουν προωθήσει παράλληλα, όπως βλέπετε, και άλλα πράγματα. Φυσικά τον απόλυτο έλεγχο παντού, κάμερες. Πρόσφατα μια φίλη μου είπε ότι στην Κίνα δεν μπαίνεις πουθενά χωρίς να έχεις QR code, πουθενά. Οπότε φαντάζεστε πόσα πολλά πράγματα προχωράνε παράλληλα αυτή την εποχή και ο κόσμος φυσικά αρχίζει και φοβάται και ούτω καθεξής. Εγώ θα σας έλεγα φυσικά να μην φοβάστε, αλλά να ενημερώνεστε και να διαβάζετε. Επαναλαμβάνω, να μην φοβάστε, αλλά να ενημερώνεστε και να διαβάζετε. Τώρα, όπως σας έλεγα πριν, έχει σημασία το κονάριο για να μπορούμε να είμαστε αυτοί που είμαστε εμείς. Εντάξει, σαν οντότητες, ο καθένας ξεχωριστά. Για να το πετύχουμε λοιπόν αυτό το πράγμα, θα πρέπει να έχουμε καθαρό κονάριο, καθαρή επίφυση. Υπάρχουν, να ξέρετε, συμπληρώματα διατροφής, δεν διαφημίζω εγώ τίποτα από όλα αυτά. Υπάρχουν κάποια συμπληρώματα διατροφής και κάποιες ουσίες και κάποια τρόφιμα τα οποία καθαρίζουν την επίφυση, την καθαρίζουν. Οπότε με τον καιρό έχουμε αποκατάσταση της ζημιάς που έγινε. Μία από αυτές τις ουσίες είναι φυσικά και η μελατονίνη. Η μελατονίνη, όταν παράγεται φυσικά στο σώμα μας, όταν έχει απόλυτο σκοτάδι, αποτοξινώνει από μόνη της. Εντάξει, το κονάριο, που σημαίνει ότι το βράδυ, ό,τι και να γίνει, από τις 9 και μετά θα πρέπει να δημιουργείτε συνθήκες σχεδόν απόλυτης νύχτας στο σπίτι σας, με κάποια μικρά κεράκια ή κάποιες μικρές λάμπες, για να μπορέσει να ξαναλειτουργήσει σωστά η επίφυσή σας. Εντάξει, λοιπόν, πάμε παρακάτω. Όλα αυτά σας απέδειξα πως έχουν συσχέτιση και σημασία για τα σχέδια που έχουν για το μέλλον. Οπότε εσείς ξέρετε τι θα πρέπει να κάνετε από εδώ και στο εξής. Τώρα, πάμε παρακάτω. Πώς σχετίζονται όλα αυτά με την τεχνολογία και το σήμερα? Έχουν άμεση σχέση. Όσο πιο πολύ τεχνολογία δίνεις σε κάποιον, τόσο πιο πολύ τον κάνεις ατομιστή και ναρκισσιστή. Οπότε θα πρέπει αυτά τα δύο τα φαινόμενα να τα καταπολεμήσουμε από την ρίζα τους,
εξ αρχής. Προσέξτε λοιπόν καλά να μην είστε νάρκισσοι, να μην είστε ατομιστές και φυσικά να μην είστε απομονωμένοι και φοβισμένοι. 4 πράγματα είναι. Εντάξει, ατομιστής, νάρκισσος, απομονωμένος και φοβισμένος. Είναι τα 4 στοιχεία που είναι η καλύτερη συνταγή για το σύστημα. Εντάξει. Ό,τι καλύτερο για αυτούς το να είσαι έτσι. Τι μπορείς να κάνεις για να μείνεις έτσι? Κοινωνικοποιήσου. Βγες έξω, μίλα με τον κόσμο, επικοινώνησε με τον κόσμο. Λοιπόν, πάει και αυτό, φεύγει και αυτό. Τώρα, να πούμε ακόμα μια πληροφορία ότι το μπολάκι, αυτό εδώ, το μπολάκι, εννοείται πως κατά 99% επίσης πάλι δεν ξεκίνησε σε καμία περίπτωση, δεν βγήκε, να το πούμε έτσι, εντάξει, δεν δόθηκε στην ανθρωπότητα από όλες αυτές τις χώρες. Αποκλείεται αυτές όλες οι χώρες να είχαν κάνει μέσα σε ένα εξάμηνο, θέλετε, μέσα σε ένα χρόνο τόσο μεγάλη πρόοδο, Κίνα, Ρωσία, ΗΠΑ, Ευρώπη, 5-6 εταιρείες και ταυτόχρονα όλοι να το βγάλανε. Μία εταιρεία είναι, παιδιά, που κρύβεται από πίσω, μάλλον είναι στη Γαλλία, δεν θα πω όνομα, μάλλον είναι μία εταιρεία η οποία είχε το μπολάκι και η οποία το έδωσε απλόχερα σε όλους. Απλόχερα. Σε όλους. Τώρα, αυτοί που το πήραν, τι έκαναν? Αυτοί που το παρέλαβαν δεν μπορούσαν να πούν ότι ξέρεις κάτι, μας το έχουν δώσει αυτοί. Γιατί θα λέγανε ρε εσείς είναι ίδιο. Τι κάνατε εσείς? Λοιπόν, τι κάνανε? Πειράξανε ελαφρώς, εντάξει, την γενετική αλληλουχία που είχε το στέλεχος το συγκεκριμένο, εντάξει, και το δώσανε στον κόσμο. Και για να καταλάβετε τώρα τι ακριβώς έχει συμβεί, θα σας δώσω ένα παράδειγμα τύπου παραβολής για να νιώσετε περισσότερο το τι ακριβώς έγινε από το 19 μέχρι και το 22-23 με τον Απάτη. Τι κάναν λοιπόν αυτοί? Δημιούργησαν ένα όπλο, παιδιά. Ένα όπλο. Πιστόλι. Φανταστείτε το σαν ένα πιστόλι. Ωραία. Το οποίο ήταν αυτό το στέλεχος που έκανε τη ζημιά. Ταυτόχρονα όμως έφτιαξαν και ένα αλεξίσφαιρο για αυτό το πιστόλι το συγκεκριμένο. Και σας το δώσανε κάποιους. Μας το δώσανε. Εγώ το αλεξίσφαιρο δεν το πήρα. Δεν μου άρεσε. Δεν το πήρα. Λοιπόν, έτερον εκάτερον. Και σου λέει, εμείς σαν εταιρεία θα σε πυροβολήσουμε με το στέλεχος αυτό, με το πιστόλι, και θα σου δώσουμε ταυτόχρονα και το αλεξίσφαιρο. Αλλά, όπου αλεξίσφαιρο, το μπολάκι. Αλλά, ποια ήταν η μαγιά που κάνανε? Το αλεξίσφαιρο που σου δώσανε έχει κάποιες ουσίες οι οποίες τείνουν να αυτοδηλητηριάζουν εκ των έσω το σώμα σου την ώρα που το φοράς. Εδώ είναι όλη η μαγιά. Αν το καταλάβατε, καλώς. Όσοι βλέπετε την εκπομπή, καλώς. Είστε από τους τυχερούς, συγχαρητήρια. Μπράβο που βλέπετε την εκπομπή. Τι κάνανε λοιπόν, το ξαναλέω? Είχαν και το όπλο με το οποίο σε πυροβόλησαν συνεχώς έξω. Πώς το κάνανε δεν το ξέρουμε. Παραμένει ακόμα ένα μυστήριο. Πώς το κάνανε, πώς το διέσπηραν, με τι? Έχω μια ιδέα, αλλά δεν τη λέω. Λοιπόν, ταυτόχρονα λοιπόν που σε πυροβολούσαν, σου είχαν δώσει ένα αλεξίσφαιρο το οποίο από μέσα αυτό σε αυτοδηλητηρίαζε και ή θα φεύγες από τους πυροβολισμούς που σε κάνανε, εντάξει, ωραία μέχρι εδώ, ή φορώντας αυτό το αλεξίσφαιρο σιγά σιγά το σώμα σου θα έφευγε από τα δηλητήρια που είχαν κουμπωμένα πάνω τους τα αλεξίσφαιρα αυτά. Το καταλάβατε πως έγινε? Γι' αυτό δεν μπορούσαν να βγάλουν άκρη ούτε οι μεν ούτε οι δε. Οι μεν έβλεπαν κάτι, οι δε έβλεπαν κάτι και κανένας δεν μπόρεσε να καταλάβει ότι και ο ένας και ο άλλος στην ουσία, σωστός ο Σταύρος, και ο ένας και ο άλλος
είναι ταυτόχρονα θύματα. Και ότι όπως και να έχει, ό,τι και να γίνει, αυτός ο οποίος κερδίζει με αυτό που έγινε είναι η εταιρεία. Η συγκεκριμένη εταιρεία. Το καταλάβατε αυτό? Έτσι κάνανε. Αυτό το παράδειγμα που σας έδωσα σήμερα, πείτε το στον κόσμο για να καταλάβει τι έγινε. Γι' αυτό σας είπα να κοινοποιήσετε την εκπομπή, για να μπορέσει ο κόσμος να καταλάβει τι ακριβώς έγινε. Γιατί ο κόσμος έχει μαύρα μεσάνυχτα. Βλέπει τον κόσμο μονοδιάστατα, δυσδιάστατα, δεν τον βλέπει τρισδιάστατα και δεν μπορεί να καταλάβει, λέει, ή αυτό θα είναι ή αυτό θα είναι. Ή θα φύγω από αυτό ή δεν θα φύγω ή δεν θα κάνω. Εντάξει, έπρεπε να δώσουμε περισσότερη προσοχή όταν έπρεπε. Δυστυχώς δεν το κάναμε. Εντάξει, λοιπόν, και τώρα να πω κάτι ακόμα το οποίο μου έκανε πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση. Είχε να κάνει με την αντιμετώπιση του Απάτη 19. Αυτό που κατάλαβα μετά από πάρα πολύ καιρό ήταν ότι τα νοσοκομεία μας, δεν θα ήθελα να χρησιμοποιήσω γλώσσα του δρόμου και αργό. Τουλάχιστον εγώ ευτυχώς έπεσα σε καλά χέρια. Αλλά έφευγε πάρα πολλοί κόσμος, ξέρετε. Αυτό που μου έκανε εντύπωση ήταν ότι κανένας δεν μπήκε στον κόπο να πει έλα εδώ. Αυτός εδώ έχει χαμηλό ανοσοποιητικό. Μήπως έχει χαμηλή βιταμίνη D3? Να τσεκάρουμε λίγο, να δούμε πού βρίσκεται. Έχει 10, έχει 15. Ξεκινήστε άμεσα να του χορηγείτε βιταμίνη D με φαγητό πλούσιο σε λίπος, να αυξήσουμε το ανοσοποιητικό του σύστημα. Ένα αυτό. Δεύτερον, σίδηρος. Πάρα πολλοί κόσμος δεν μπορούσε να αναπνεύσει και λέγαμε όλοι ότι ναι, έφταιγε αυτό. Φυσικά και έφταιγε αυτό. Φυσικά. Αλλά όταν έχεις έλλειψη ήδη σε φερριτίνη και δεν μπορείς να κάνεις μεταφορά του οξυγόνου σε όλο το σώμα και έρχεται αυτό και σε χτυπάει, γίνεται ακόμα χειρότερο και εννοείται πως σε τρώει εύκολα. Ποιοι έκατσαν να ασχοληθούν με τη φερριτίνη? Ποιοι ξέρουν ότι, για παράδειγμα, δεν πρέπει να παίρνεις κάθε μέρα σίδηρο, αλλά πρέπει να παίρνεις σίδηρο κάθε 2 ημέρες, γιατί έχεις καλύτερη απορρόφηση? Κανείς. Ποιοι κοίταξαν τη λειτουργία του θηροειδή? Να πούνε μήπως αυτός εδώ πέρα έχει υποθυροειδισμό, ρε εσύ? Ούτε καν τους ένιαξε. Ούτε καν. Γιατί λέγεται θηροειδής? Γιατί είναι ο προστάτης. Εντάξει, με ύψιλον ο θηροειδής είναι ο προστάτης. Έκατσε λοιπόν κανείς να ασχοληθεί με τον θηροειδή του κόσμου? Όχι. Πάμε παρακάτω. B12. Με την B12, η οποία έχει 4 τουλάχιστον κλινικές εξετάσεις για να εξακριβωθεί. Ασχολήθηκε κανείς να δει τι και πώς? Μήπως ο κόσμος είχε έλλειψη σε B12 και δεν δούλευε το ανοσοποιητικό του? Όχι. Κανείς. Και υπάρχουν, επαναλαμβάνω, 4 πολύ σημαντικές εξετάσεις και με ούρα για να διαπιστωθεί αυτό. Όλα αυτά που σας λέω τώρα εννοείται θα τα πούμε στο μέλλον. Αν και εφόσον ο κόσμος του καναλιού αυτού δείξει ότι έχει διάθεση να μάθει πράγματα περί υγείας, διατροφής, ευεξίας και ευζήν και ούτω καθεξής, θα τα πούμε όλα στο μέλλον. Θα εξαρτηθεί φυσικά από εσάς. Όλα αυτά δεν τα είπε κανείς. Επίσης υπάρχουν προσαρμογόνα, όπως είναι η οικογένεια των ginseng, όπως είναι η ashwagandha, όπως είναι η rhodiola rosea, όπως είναι το eleftherococcus, αν μπορώ καλά να θυμηθώ την ονομασία, νομίζω έτσι λέγεται. Λοιπόν, όλα αυτά είναι τι? Προσαρμογόνα, adaptogenics λέγονται στα αγγλικά, που σημαίνει τι? Όποιος τα παίρνει, το σώμα του μπορεί και αντέχει και αντιστέκεται. Μπορεί και αντέχει και αντιστέκεται. Εσείς ακούσατε κανέναν να λέει ρε φίλε, μήπως παράλληλα με την παρακεταμόλη, με την αντιβίωση, με το αμοξίλ, μήπως πρέπει να παίρνει και λίγο ginseng ο άνθρωπος για να μπορέσει το σώμα του να αντέξει όλο αυτό το πράγμα που περνάει τώρα, το στρες που το βάζεις? Εντάξει. Όλα αυτά
θα έπρεπε όλοι αυτοί οι άνθρωποι να τα είχαν σκεφτεί. Τα σκέφτεται ένας απλός άνθρωπος, δεν είμαι γιατρός, ερευνητής είμαι. Ένας απλός άνθρωπος τα σκέφτεται αυτά και τα μοιράζεται με τον κόσμο και μου κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση που δείχνω εγώ τόσο μεγάλο ενδιαφέρον και για γνώση αλλά και να την μοιραστώ με τον κόσμο και αυτοί που την έχουν τη γνώση για κάποιον λόγο που δεν μπορώ να καταλάβω είτε αδιαφορούν είτε δεν τους νοιάζει καν. Σου λέει αυτά είναι χαϊβάνια, δεν πρόκειται ποτέ να καταλάβουν τι τους λέω. Σοβαρά, δεν είναι έτσι. Ο κόσμος μαθαίνει, ο κόσμος μπορεί να γίνει καλύτερος, ο κόσμος μπορεί να βελτιωθεί. Πρέπει να υπάρχει κάποιος άνθρωπος ο οποίος είναι λαϊκός και προσιτός και να τους τα λέει με απλά λόγια. Ο κόσμος δεν θέλει πολλή επιστήμη. Δεν θέλει πολλά λόγια. Θέλει απλά να βγεις προσιτά. Να του πεις, άκου να δεις, αυτό είναι και αυτό είναι. Εντάξει, τόσο απλά. Δεν έγινε λοιπόν σε αυτή την περίπτωση και να ξέρετε ότι επειδή έγινε ήδη μια φορά και πάρα πολλοί κόσμος δεν ξέρω γιατί έχει πάθει ένα μούδιασμα και σαν να το έχει ξεχάσει. Μην ξεχνάτε. Μην είστε όπως αυτό που λέγανε οι Αιγύπτιοι ιερείς στον Σόλωνα ότι ξεχνάτε. Μην ξεχνάτε. Να έχετε στο πίσω μέρος του μυαλού σας την εγρήγορση. Γιατί υπάρχει η λεγόμενη καμπύλη την οποία δημιουργεί το σύστημα. Εντάξει, την καμπύλη του άγχους. Και σε αυτή την καμπύλη τι σου κάνει? Σε καταπιέζει, σου δίνει. Σε καταπιέζει, σου δίνει. Την επόμενη φορά που σε καταπιέζει περισσότερο από την προηγούμενη φορά, αδερφέ. Εντάξει, περισσότερο, όχι λιγότερο. Και πάντα ανεβάζει τους τόνους. Εντάξει, αυτό να το έχετε πάντα στο μυαλό σας. Όλα αυτά τα οποία σας είπα σήμερα νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικά, θα πρέπει ο κόσμος να τα μάθει. Γι' αυτό όσοι από εσάς θέλετε κάντε κοινοποίηση μέσω Messenger, Facebook, Viber, Gmail, ό,τι σας βολεύει για να μπορέσει ο κόσμος να τα μάθει. Εμένα με ενδιαφέρει ο κόσμος να τα μαθαίνει, να μην μένει στάσιμος, να ξέρει ποιο είναι το επόμενο στάδιο, το οποίο πάντα ετοιμάζουν. Θυμάστε, κάναμε και εκπομπή για το χάραγμα πώς θα το επιβάλλουν στο μέλλον μέχρι το 2030-35 βάσει ατζέντας και ποιοι θα είναι αυτοί που θα το επιβάλλουν. Το λένε κιόλας εξάλλου ποιοι είναι. Οπότε θα είμαστε έτοιμοι, γιατί κάποιοι μου λένε και τι θα γίνει, τι θα κερδίσουμε. Κάτσε διάβασε 1-2 βιβλία το μήνα. Αυτή είναι η επίσημη δικιά μου πρόταση για όλους εσάς που είστε εκεί έξω. Να διαβάζετε, να έχετε έναν στόχο. Θα διαβάζω 2 βιβλία το μήνα. Για να είναι το μυαλό σας ζωντανό. Να παίρνει γνώση από τις εμπειρίες άλλων ανθρώπων μέσα σε λίγες ώρες ανάγνωσης ενός βιβλίου. Λοιπόν, αυτά είχα να σας πω. Εύχομαι και ελπίζω το βίντεο να σας άρεσε, να φάνηκε χρήσιμο. Αν ναι, κάντε φυσικά εγγραφή στο κανάλι και συνεχίστε να βλέπετε βίντεο στο κανάλι πατώντας πάνω στο μπλε hashtag που γράφει θετικός ακριβώς δίπλα από τον τίτλο της σημερινής εκπομπής. Εναλλακτικά πιο πολλά βίντεο θα βρείτε στην περιγραφή της σημερινής εκπομπής. Από μένα να έχετε όλοι ένα όμορφο βράδυ. Καλή συνέχεια. Γεια σας.